Συνεχίζουμε την ανάλυση των μαθημάτων της Β' Λυκείου. Ξεκινάμε μια καινούργια ενότητα. Η ενότητα αυτή έχει τον τίτλο Ιησούς Χριστός, Λυτρωτής και Σωτήρας. Είχαμε δει σε προηγούμενο μάθημα σχετικά με την Αποκάλυψη και είχαμε συζητήσει το ζήτημα αυτό, δηλαδή πώς ουσιαστικά με τη Δευτέρα Παρουσία ο Ιησούς Χριστός θα έρθει ξανά στον κόσμο και με τη διαδικασία της κρίσης θα σώσει τους δίκαιους και θα λυτρώσει τον κόσμο και τους ανθρώπους. Επομένως είχαμε κάνει μια πρώτη κουβέντα για το θέμα της λύτρωσης και της σωτηρίας. Αν ανοίξουμε το βιβλίο μας στην πρώτη σελίδα της συγκεκριμένης ενότητας, θα δούμε ότι υπάρχει μια μικρή ανάλυση για την σημασία της λύτρωσης. Τι θα πει λοιπόν η λύτρωση? Η λέξη λύτρωση σημαίνει ουσιαστικά την απαλλαγή από το βάρος μιας επώδυνης κατάστασης. Λυτρώνω ουσιαστικά, θα απαλλάσω κάποιον από το βάρος αυτής της κατάστασης, τον γλιτώνω από δεινά. Άρα ο λυτρωτής είναι αυτός που ελευθερώνει, που σώζει. Γι' αυτό το λόγο και λυτρωτής λέγεται ο Χριστός, διότι απάλλαξε, έσωσε τους ανθρώπους από το προπατορικό αμάρτημα. Όμως, με βάση αυτή την ανάλυση, πολύ κοντά νομίζουμε ότι είναι και το θέμα της σωτηρίας. Τι θα πει δηλαδή σωτηρία? Ουσιαστικά η σωτηρία είναι απαλλαγή από έναν κίνδυνο, ένα κακό. Στο χριστιανισμό σχετίζεται με τη λύτρωση από την αμαρτία ή από το λεγόμενο κοινωνικό κακό, την καταπίεση. Όμως βλέπουμε ότι και στις άλλες θρησκείες υπάρχει αυτή η αντίληψη της σωτηρίας, δηλαδή ότι αντιμετωπίζει ο άνθρωπος και είναι τελείως αντίθετο από αυτό που πρεσβεύει το Θείο. Επομένως ο σωτήρας είναι το πρόσωπο που σώζει κάποιον, που λυτρώνει κάποιον από το κακό και συνεπώς και ο Ιησούς Χριστός είναι ο σωτήρας, ο λυτρωτής του ανθρώπου από το θάνατο και την αμαρτία. Ουσιαστικά γι' αυτό το λόγο ο Υιός του Θεού πήρε και την ανθρώπινη φύση για να την απαλλάξει, να τη λυτρώσει από την αμαρτία, το προπατορικό αμάρτημα και από το θάνατο. Νικά ο Χριστός ουσιαστικά τον θάνατο. Όμως υπάρχουν ορισμένες χαρακτηριστικές φράσεις στην Αγία Γραφή που αποδίδει παραστατικά αυτό που λένε. Είναι χαρακτηριστική η φράση «δούνε την ψυχήν αυτού λύτρων αντί πολλών». Ουσιαστικά δηλαδή έδωσε τον εαυτό του ο Χριστός σαν λύτρα. Έδωσε λύτρα, πλήρωσε λύτρα για να σώσει το ανθρώπινο γένος. Μάλιστα και ο Απόστολος Παύλος σημειώνει αυτή την φράση χρησιμοποιώντας τον όρο αντίλυτρον υπερπάντων. Πληρώνει, σαν να πληρώνει, φαίνεται να πληρώνει κάπου ο Χριστός λύτρα για να σωθούν οι άνθρωποι. Είναι γνωστό και χαρακτηριστικό ότι όλες οι θρησκείες υπόσχονται μια καλύτερη μεταθανάτια τύχη, όμως στην Αγία Γραφή ο ίδιος ο Χριστός έχει παρουσιάσει το πώς θα γίνει αυτή η κρίση κατά την Δευτέρα Παρουσία και είναι ιδιαίτερα χαρακτηριστική η παραβολή της τελικής κρίσης που υπάρχει στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου στο 25ο κεφάλαιο. Εάν μελετήσουμε αυτή την παραβολή, όπου ουσιαστικά γίνεται ο διαχωρισμός δικαίων και αδίκων,
στο κείμενο παρουσιάζεται ως ο διαχωρισμός μεταξύ πρόβατα και κατσίκια, θα δούμε πώς υπόσχεται ουσιαστικά ο Μεσσίας, ο Χριστός, για την διαδικασία της κρίσης και πώς θα κρίνει τους ανθρώπους με ποιο κριτήριο. Και ουσιαστικά βλέπουμε ότι αυτό το κριτήριο δεν είναι τίποτα άλλο από το πώς αντιμετωπίσαμε τους άλλους ανθρώπους, βλέποντας στο πρόσωπο του άλλου ανθρώπου, του συνανθρώπου μας, στο πρόσωπο του Χριστού. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κριτήριο με βάση αυτό το κείμενο για την διαδικασία της κρίσης και κατά την Δευτέρα παρουσία. Πώς δηλαδή θα γίνει η απόφαση για το ποιοι θα πάρουν την αιώνια ζωή και ποιοι θα υποστούν την αιώνια τιμωρία. Όμως, όταν ακούμε λύτρωση στο χριστιανισμό και στον κόσμο, τι ιδέες μας έρχονται στο νου? Ας θεωρήσουμε ότι στο κέντρο έχουμε τη λύτρωση, το θέμα της λύτρωσης. Από τι λυτρωνόμαστε? Τι ιδέες μας έρχονται στο μυαλό? Ας κάνουμε μια προσπάθεια να εντοπίσουμε αυτό το ζήτημα. Ποια είναι λοιπόν η προσμονή της λύτρωσης? Τι σκεφτόμαστε όταν ακούμε ή περιμένουμε να πετύχουμε με τη λύτρωση? Ή τι θα μας δοθεί με τη λύτρωση? Από τι θα σωθούμε? Από τι θα απαλλαγούμε? Για να δώσουμε ορισμένες ιδέες. Είναι η λύτρωση από την αμαρτία. Τονίζεται αυτό στον χριστιανισμό και το αναφέραμε και προηγουμένως. Η λύτρωση από την αδικία. Λύτρωση από το θάνατο, που είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα του ανθρώπου και ο μεγαλύτερος φόβος του ανθρώπου. Πολλές φορές πάρα πολλές πράξεις του ανθρώπου συνδέονται και σχετίζονται με βάση αυτόν τον φόβο. Προσαρμόζεται δηλαδή ο τρόπος ζωής του και η καθημερινότητά του υποσυνείδητα, έχοντας αυτόν τον φόβο στο πίσω μέρος του μυαλού του. Λύτρωση από την κοινωνική καταπίεση, το κοινωνικό κακό, η καταπίεση που βιώνουμε και οι αδικίες σε πάρα πολλά ζητήματα όπου οι άνθρωποι έχουν χωριστεί ουσιαστικά σε κοινωνικές τάξεις και παλεύουν να επιβιώσουν, καθώς ορισμένοι εκμεταλλεύονται ανθρώπους για να βγάλουν το κέρδος. Λύτρωση από πονηρές σκέψεις, από πονηρούς λογισμούς, σκέψεις που κάνουμε είτε για να προκαλέσουμε κάποιο κακό στο συνάνθρωπό μας, είτε για να εκμεταλλευτούμε κάποιον. Τα παραδείγματα που θέσαμε σχετίζονται με το θέμα της προσμονής της λύτρωσης. Όμως, οι μαθητές μπορούν να δώσουν και άλλα παραδείγματα και άλλα θέματα τα οποία τους απασχολούν και σχετίζονται όχι μόνο με τον χριστιανισμό αλλά και με την καθημερινότητά τους. Αυτή ήταν λοιπόν και η πρώτη παρουσίαση της συγκεκριμένης ενότητας. Στο επόμενο μάθημα θα ασχοληθούμε πιο εξειδικευμένα με ορισμένα κείμενα που περιλαμβάνονται σε αυτή την ενότητα. Σας ευχαριστώ.